Πυροτέχνημα που ήρθε και σκάσε στα μάτια μου μπροστά. Χίλιους όρους πήραν πίσω και τολμώ να σ' αγαπήσω. Όταν μου ήρθε ξαφνικά άρχισες και να μου λείπεις, το τηλέφωνο με ζήτης χάνομαι όταν κλείνεις ξαφνικά. Το μυαλό μου μηδενίζω και με σένα για άλλο ένα βράδυ το γεμίζω, πόσο υπερβάλλω ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά, έτσι ξαφνικά, όπως μπήκες στη ζωή μου, θα φοβάμαι μη σε χάσω. Έτσι ξαφνικά, Αντώνα ρε, κανούλα μας, παραδαλάχω καλή μας, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ θερμά που μας έχετε απογειώσει. Το χρειαζόμαστε από τη λαβωμένη Κύπρο. Αγάπη. Ωραίος επίλογος. Καλώς τελείως. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτός ήταν ο επίλογος από το τρελατό του. Να λοιπόν που έφτασε η ώρα και για μας που δεν θα είμαστε γι' αυτό το βράδυ μαζί ονειρευτώ. Κάπου εδώ τελειώνουν οι δοστές και όσα όλοι κι εσύ. Τώρα κοιταζόμαστε στα μάτια και κανείς δεν θυμάται τους όρους που κι οι δυο είχαμε γράψει κάποιο βράδυ σε ένα κίτρινο χαρτί. Ορκίζομαι όσο ζω, η γη να γυρίσει μονάχα με σένα και πάντα να είμαστε ένα ή κανένα, με μία σου λέξη να γίνομαι σχολή και πάλι να υπάρχω αν θέλεις εσύ. Ή ένα κανένα, αν δεν θα είμαστε ή ένα κανένα.
εγώ κι εσύ, η ένα η κανένα, πάντα θα είμαστε